Νεαροί Βρετανοί τουρίστες, μεθυσμένοι και προκλητικοί, κοίτονται σε πεζοδρόμια και δρόμους. Εικόνες φρενοκομείου που καταγράφονταν τα προηγούμενα χρόνια. Σε συνεννόηση του Δήμου με την αστυνομία φέτος έχουν λάβει μέτρα για να αντιμετωπίσουν αυτά τα φαινόμενα. Η νέα μόδα όμως στα μάλια έρχεται και πάλι από τη Βρετανία. Οξύδιο του αζότου. Οι μουσικές σταματούν 2 η ώρα στα ανοιχτά μαγαζιά. Στα ποτά η τιμή έχει ανέβει στα 5 ευρώ, έτσι ούτως ώστε δεν υπάρχουν μεθυσμένοι εφέτος στα μάλια. Διαφήμιζαν την πώληση φιαλιδίων με οξύδιο του αζότου στα μπαρ τους. Προέτρεπαν τους πελάτες τους στην εισπνοή του συγκεκριμένου αερίου για πιο γρήγορο φτιάξιμο, χωρίς να χρειάζεται να καταναλώσουν μεγάλες ποσότητες αλκοόλ. Γιατί δεν τους δίνετε ρακί, γιατί δεν τους δίνετε ρακί. Να βρείτε τυπολόγιο, να πουλήσουμε και τα προϊόντα. Γιατί τους δίνετε ουίσκι και τους δίνετε ρακί. Το οξύδιο του αζότου είναι ουσία η οποία έχει αναισθητικές ιδιότητες και προορίζεται για ιατρική χρήση και όχι για άμεση κατανάλωση. Σε σχετική ανακοίνωσή της η Ένωση Καταναλωτών αναφέρει: η εισπνοή τους προκαλεί αναστολή των ανώτερων εγκεφαλικών λειτουργιών αυτοελέγχου, οδηγώντας γρήγορα σε μέθη και ανεξέλεγκτη χωρίς φραγμούς ευθυμία. Όμως μπορεί να οδηγήσουν σε οξεία δηλητηρίαση, καταστολή του αναπνευστικού κέντρου και θάνατο. Προκαλεί την αναστολή ενζύμου της πρωτεϊνοσύνθεσης με πιθανή πρόκληση ισχαιμίας του μυοκαρδίου. Η χρόνια χρήση αυτού μπορεί να προκαλέσει τερατογένεση. Οι αστυνομικοί του Τμήματος Ασφαλείας Χερσονήσου την περασμένη εβδομάδα προχώρησαν σε 5 συλλήψεις καταστηματαρχών, οι οποίοι προσέφεραν σε θαμώνες οξύδιο του αζότου. Οι επιχειρηματίες ωστόσο αθωώθηκαν, καθώς το δικαστήριο δεν δέχθηκε ότι το οξύδιο του αζότου μπορεί να προκαλέσει βλάβη στον ανθρώπινο οργανισμό. Είναι αγγλικό έθιμο, το φέρανε οι Εγγλέζοι εδώ πέρα από την Αγγλία. Δεν το ξέρει κανείς εδώ, εφαρμόζεται τώρα. Και το βάλανε σε κάτι φούσεις και παίζανε εδώ πέρα. Δεν ήξερε κανείς ότι αυτό είναι ανήτης, ότι θα φέρει ανθρώπους σε κίνδυνο. Ο προϊστάμενος της εισαγγελίας Ηρακλείου, Νίκος Μαρκάκης, βρέθηκε στα μάλια και απίφθινε αυστηρές συστάσεις προς τους καταστηματάρχες, ενώ διαμήνυσε ότι δεν θα επιτρέψει τη συνέχιση του φαινομένου. Είναι από τα είδη που δεν επιτρέπεται να πουλάνε στα καταστήματα. Χρησιμοποιείται μόνο για τη μαγείρευση. Μπορεί να τύχει κανένας οργανισμός αδύναμος και να μείνει επιτόπου. Είναι η πρώτη φορά πάντως που διαπιστώνεται η πώληση της συγκεκριμένης ουσίας σε μπαρ της Κρήτης, ενώ έχουν υπάρξει καταγγελίες για πώληση οξυδίου του αζότου και σε υπαίθρια rave party. Έξαρση έχουμε στις κλοπές ποδηλάτων στη Θεσσαλονίκη. Είναι τέτοιο το θράσος των δραστών που ταρπάζουν ακόμα και από μπαλκόνια σπιτιών. Οι επιτίδιοι πωλούν τα κλεμμένα ποδήλατα στη μαύρη αγορά. Σε αρκετές περιπτώσεις τα μεταφέρουν ακόμα και σε γειτονικές χώρες. Οι ποδηλάτες της Θεσσαλονίκης έχουν χάσει τον ύπνο τους από τις καθημερινές κλοπές. Τα περιστατικά αυξάνονται ανησυχητικά και έτσι η οικονομική ζημιά είναι μεγάλη για τους κατόχους τους. Είμαστε σε γρήγορση. Πάμε μια βόλτα για καφέ και έχουμε τα ποδήλατα δίπλα μας. Δεν τα κλειδώνουμε σε απόσταση που να μην τα βλέπουμε. Ανεβαίνουν και στον πρώτο όροφο και τα κατεβάζουν με σκοινιά ή ανεβαίνουν στην ταράτσα και με γάντζο κλέβουν ποδήλατα από τους πάνω ορόφους. Ο αριθμός των ποδηλάτων ξεπερνά στην πόλη τις 5.000 και ολοένα ο αριθμός τους αυξάνεται. Έτσι, οι δράστες απλώνουν τα δίχτυα τους σε περισσότερες γειτονιές, παρακολουθούν τις κινήσεις των θυμάτων τους και με αστραπιαίο τρόπο τα αφαιρούν. Αποθήκες οικοδομών κλειδωμένες με οτιδήποτε τις σπάνε και παίρνουν τα ποδήλατα από μέσα. Δηλαδή, εντάξει, μόνο για σπίτια δεν ξέρω να έχουν ανοίξει. Κυρίως τα ποδήλατα τα κλέβουν από το κέντρο της πόλης, μεσημεριανές ώρες ή τις πρώτες πρωινές ώρες. Αρκετοί τις ημέρες των διακοπών αναγκάζονται να παίρνουν μαζί τους τα ποδήλατα για να μην τους τα κλέψουν. Τώρα θα πάμε στη Σάμο, σήμερα φεύγουμε, θα πάρουμε και τα ποδήλατα μαζί μας γιατί δεν τα μπορούμε να τα αφήσουμε στο σπίτι. Γιατί ξέρουμε ότι αν τα αφήσουμε στην βεράντα μπορεί όταν γυρίσουμε να μην υπάρχουν. Τα κλεμμένα ποδήλατα αν μείνουν στην Ελλάδα πωλούνται στη μαύρη αγορά. Γι' αυτό οι ποδηλάτες ζητούν από την αστυνομία τη λήψη μέτρων. Ενώ υπάρχουν αρκετές περιπτώσεις που τα κλεμμένα μεταφέρονται σε γειτονικές χώρες. Υπάρχουν πολλοί χρήστες ουσιών οι οποίοι κλέβουν το ποδήλατο για 20 και 30 ευρώ. Με αποτέλεσμα να βρίσκεται αυτό το ποδήλατο για λίγο καιρό σε μια αποθήκη, χωρίς να ξέρουμε βέβαια πού είναι αυτές οι αποθήκες και μετά να φορτώνονται σε κάποια φορτηγά και να φεύγουν για άλλες χώρες. Σύμφωνα με εκτιμήσεις, τα τελευταία 2 χρόνια έχουν κλαπεί περί τα 1.500 έως 2.000 ποδήλατα από τη Θεσσαλονίκη. Θα πάμε σε ένα πολύ σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Αμέσως μετά θα δούμε όλες τις καταιγιστικές εξελίξεις στο μέτωπο της οικονομίας σε όλο τον κόσμο αλλά και στην Ελλάδα. Τι έγινε στην κρίσιμη τηλεδιάσκεψη του Ευάγγελου Βενιζέλου με τον επικεφαλής του Eurogroup και άλλους παράγοντες για το νέο δάνειο στη χώρα μας, αλλά και τη νέα σφοδρή αντιπαράθεση μεταξύ του Θόδωρου Πάγκαλου
και της Νέας Δημοκρατίας με πολύ σκληρούς χαρακτηρισμούς. Θα είναι μαζί μας ο κ. Νικητιάδης, Υπουργός Πολιτισμού, ο κ. Αντώναρος, ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, και ο κ. Μεντρέκας, ο εκπρόσωπος του ΚΚΕ, και συνάδελφοι δημοσιογράφοι. Κρίσιμη τηλεδιάσκεψη έγινε το απόγευμα για την συμμετοχή των ιδιωτών στο ελληνικό πακέτο διάσωσης. Στην τηλεδιάσκεψη που μετήχε και όλη η Ρένο, ο Ευάγγελος Βενιζέλος υπογράμμισε την ανάγκη για ταχύτερες αποφάσεις, ενώ ενημέρωσε τους Ευρωπαίους αξιωματούχους για την πρόοδο αλλά και τα εμπόδια που προκύπτουν στην εφαρμογή αυτού του προγράμματος. Την ώρα που αγορές και κυβερνήσεις παρακολουθούσαν με δέος τις εξελίξεις στην παγκόσμια οικονομία, ο Ευάγγελος Βενιζέλος, σε τηλεδιάσκεψη που είχε το απόγευμα με τον Ζαν-Κλοντ Γιούνκερ και Όλι Ρεν, υπογράμμιζε την ανάγκη για ταχύτερες αποφάσεις για τη συμμετοχή κρατών και ιδιωτών στο ελληνικό πακέτο διάσωσης. Τώρα που έχει οξυνθεί η παγκόσμια οικονομική κρίση, έχει ακόμη μεγαλύτερη σημασία, γιατί το μήνυμα που στέλνει η Ευρωζώνη με τον τρόπο αυτό δεν αφορά μόνο κυρίως την Ελλάδα, αλλά την ίδια την ικανότητά της να στηρίξει με κάθε τρόπο το ευρώ και διεθνή οικονομική και νομισματική σταθερότητα. Έχει ιδιαίτερη σημασία να εφαρμοστούν γρήγορα και ολοκληρωμένα οι αποφάσεις για τον νέο ρόλο του EFSF. Στην περίπτωση της Ελλάδας, το EFSF είναι κρίσιμος παράγοντας για τη συμμετοχή τόσο του δημοσίου όσο και του ιδιωτικού τομέα μέσω των εγγυήσεων που παρέχει. Βάσει του σχεδίου στο οποίο κατέληξαν οι Ευρωπαίοι ηγέτες, τράπεζες και ασφαλιστικές εταιρείες καλούνται να συμμετάσχουν στην εθελοντική ανταλλαγή των ελληνικών κρατικών ομολόγων που κατέχουν με άλλα ομόλογα μεγαλύτερης διάρκειας και χαμηλότερου επιτοκίου, προκειμένου να καταστεί βιώσιμο το ελληνικό χρέος. Προσπάθειες της Ευρωζώνης για ουσιαστική συμμετοχή των ιδιωτών επενδυτών στο νέο πακέτο στήριξη για την Ελλάδα φαίνεται πως υπονομεύονται από τη στρατηγική που ακολούθησαν το τελευταίο διάστημα οι ίδιες οι ευρωπαϊκές τράπεζες, μειώνοντας την έκθεσή τους σε βαρχιπρόθεσμους ελληνικούς τίτλους. Αυτό που ο λαός θα έλεγε περί όνου σκιάς. Ο κύριος Βενιζέλος ενημέρωσε τους Ευρωπαίους αξιωματούχους για την πρόοδο αλλά και τα εμπόδια που προκύπτουν στο πρόγραμμα συμμετοχής ιδιωτών στο νέο πακέτο βοήθειας προς την Ελλάδα. Ειδικές οδηγίες και κατευθύνσεις έδωσαν ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Ταμείου Σταθερότητας Χέλμουντ Ρέγκλινγκ, αλλά και ο γενικός διευθυντής του Διεθνούς Χρηματοπιστωτικού Ινστιτούτου Τσάρλς Λαλάρα, που είναι ο εγκέφαλος του συνολικού σχεδίου για τη χώρα μας. Σύμφωνα με πληροφορίες, ο κύριος Βενιζέλος ανέφερε πως μέχρι σήμερα πάνω από το 50% των κατόχων ελληνικών ομολόγων έχουν αποδεχτεί τους όρους ανταλλαγής που έχουν τεθεί. Έλαβε και διαβεβαιώσεις όμως ότι οι Ευρωπαίοι αξιωματούχοι, παρά τη μεγάλη διεθνή αναταραχή, θα πιέσουν τις διαδικασίες και τα κράτη-μέλη για να υιοθετηθούν και να γίνουν πράξη άμεσα πριν τον Οκτώβριο οι αποφάσεις της Συνόδου Κορυφής για μείωση επιτοκίων και υπερδιπλάσια περίοδο χάριτος για τη χώρα μας. Οι εταίροι ζητάνε όμως και διασφαλίσεις πως η Ελλάδα θα βρει τρόπους αύξησης των κρατικών εσόδων για να μπορεί να πληρώνει και τα χρέη της. Αναφορικά με τους στόχους του μεσοπροθέσμου προγράμματος, νομίζουμε ότι πολύ δύσκολα θα επιτευχθούν εξαιτίας της οικονομικής δυσπραγίας που έχουν τόσο νοικοκυριά όσο και οι επιχειρήσεις. Στόχος παραμένει η διασφάλιση της όσο το δυνατόν μεγαλύτερης συμμετοχής ιδιωτών, εν μέσω βεβαίως σοβαρών δυσκολιών που χαρακτηρίζουν το όλο εγχείρημα και υπό τη σκιά των αναταράξεων στις διεθνείς αγορές. Το Ελληνικό Υπουργείο Οικονομικών ευελπιστεί να μετάσχει τελικά στο πρόγραμμα σχεδόν το 90% των ιδιωτών κατοχών ελληνικών ομολόγων. Μέσα στο κλίμα αυτό, πάντως, το ελληνικό δημόσιο μπόρεσε και δανείστηκε 800 εκατομμύρια ευρώ με έντοκα γραμμάτια εξάμηνης διάρκειας και με επιτόκιο χαμηλότερο από όσο δανείστηκε πριν από ένα μήνα, με 4,85% αντί 4,90% τον Ιούλιο. Λοιπόν, να πάμε στους συναδέλφους αμέσως και να δώσω το λόγο στον Κωνσταντίνο Μπλάτζο που να μας πει κάποιες λεπτομέρειες σημαντικές από αυτή την τηλεδιάσκεψη σήμερα, στην οποία ήταν ο κ. Βενιζέλος. Ναι. Γιατί ήταν κρίσιμη αυτή η τηλεδιάσκεψη? Ο κ. Βενιζέλος έχει την ευκαιρία να τονίσει εμφατικά, να κάνει μια έκκληση στους Ευρωπαίους αξιωματούχους να τελειώνουν με τα κεφάλαια και με τους όρους λειτουργίας του EFSF, αυτού του Ταμείου Σταθερότητας. Ναι. Αυτό το ταμείο είναι το κλειδί. Που θα μας δώσει το δεύτερο δάνειο, έτσι, θα πάρουν το νέο πακέτο. Το κομμάτι των εγγυήσεων. Από εκεί θα πάρουν το κομμάτι των δανείων που θα αγοράζουμε ομόλογα από τη δευτερογενή αγορά. Δηλαδή να αγοράσει η χώρα μας σε χαμηλές τιμές τα ομόλογα. Πριν φτάσουν να τα πληρώσει ακριβά στο τέλος, τώρα που είναι φτηνά, υποτιμημένα, ξεφτυλισμένα, να μπορεί να τα αγοράσει με λίγα χρήματα. Που θα τα πάρει από εκεί. Ναι. Έχουν ευτελιστεί πάρα πολύ. Ναι, σωστά, καλά και κυριολεκτικά τώρα. Μια χαρά το είπες. Λοιπόν, από εκεί και μετά, το κλειδί, το ταμείο αυτό, η λειτουργία του είναι το κλειδί για να συμφωνήσουν και οι χώρες να μπουν στο πακέτο. Το έχουν δεχτεί οι αρχηγοί των κρατών, αλλά περιμένουν να δουν φως. Ναι. Και αν δεν δουν φως τα κράτη, πώς θα μπουν και οι ιδιώτες? Άρα λοιπόν κλειδί για να γίνει όλο αυτό το μεγάλο deal είναι να ενεργοποιηθεί το ταμείο, να μπουν με τη σειρά τους στη συμφωνία και να τελειώνουν τα κράτη και με τους ιδιώτες, εκτός από αυτούς που ήδη έχουν συμφωνήσει,
οι πιο δύσκολοι, οι πιο σκληροί της ιστορίας αυτής θα συμφωνήσουν όταν μπουν και τελειώσουν και τα κράτη με τις συμφωνίες αυτές. Μάλιστα, λοιπόν, και στο μεταξύ μας έρχονται επισκέπτες από τις 17 Αυγούστου οι πρώτοι. Η πρώτη έλεγχη για την έκτη δόση των δανείων, ή αν είμαστε τυχεροί για την πρώτη δόση του νέου δανείου, αυτό που θα πάρουμε τον Οκτώβριο δηλαδή. Έχουμε μπερδευτεί με τις δώσεις. Ναι. Αν είμαστε τυχεροί, θα μιλάμε για νέο δάνειο τον Οκτώβριο. Αν τα πράγματα είναι έτσι στριμωγμένα όπως είναι τώρα, θα μιλάμε ακόμα για εκείνο το παλιό και ακριβό, το τοκογλυφικό, όπως πολλές φορές έχει χαρακτηριστεί, δάνειο. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Οι ελεγκτές έρχονται. 17 Αυγούστου ξεκινάνε οι έλεγχοι μέσω κατά καλό καιρό στο Υπουργείο Οικονομικών και αμέσως μετά, ενώ αυτοί θα κάνουν τους ελέγχους τους, θα έρθουν και οι πρώτοι τοποτηρητές. Είναι οι πρώτοι μάνατζερ. Οι μπάστακες στα Υπουργεία. Δεν το είπα, ο κ. Σκανδαρίδης είπε μπάστακες, έτσι. Καλή διευκρίνηση, λοιπόν. Είναι αυτοί που θα πρέπει να πούνε, να υποστηρίξουν, να βοηθήσουν την ελληνική δημόσια διοίκηση και την ηγεσία της. Πώς θα εφαρμόσουν στην Ελλάδα μεταρρυθμίσεις, τι θα αλλάξει στη φορολογική διοίκηση, ένα σωρό πράγματα που κοστίζουν πολύ στο κράτος και δεν αποδίδουν. Αυτά λοιπόν το Σεπτέμβριο. Άρα λοιπόν από εδώ και μετά τρέχουν όλα τα γεγονότα. Μάλιστα. Και τώρα στο μεταξύ μαθαίνουμε τις τελευταίες ώρες πως ένας κεντρικός τραπεζίτης μπορεί να διασφαλίσει μια χαρά τα συμφέροντα της πατρίδας του, έτσι. Ο κύριος Άκερμαν, ο Γερμανός τραπεζίτης, τον ξέρουμε ως πρόεδρο της της Deutsche Bank, της μεγάλης ιδιωτικής τράπεζας της Γερμανίας, πανίσχυρης. Είναι και ο πρόεδρος ταυτόχρονα και του Χρηματοπιστωτικού Ινστιτούτου που έχει φτιάξει αυτό το σχέδιο για την Ελλάδα, το σχέδιο διάσωσης της Ελλάδας με τα ομόλογα και όλα αυτά. Είναι αυτός λοιπόν που πριν από λίγες μέρες καλούσε όλους τους τραπεζίτες να βοηθήσουν σε αυτό το σχέδιο διάσωσης, το ελληνικού πακέτο δηλαδή διάσωσης της Ελλάδας. Λοιπόν, ενώ λοιπόν αυτό την ώρα το έκανε πάνω από το τραπέζι. Πάνω από το τραπέζι. Κάτω από το τραπέζι τι έκανε. Όμως το Bloomberg τώρα αποκαλύπτει σήμερα ότι ενώ καλούσε τους τραπεζίτες να βάλουν την υπογραφή τους και να βοηθήσουν στο ελληνικό πρόγραμμα, αδιαφορώντας για τις συνέπειες που θα επακολουθήσουν, ο ίδιος είχε φροντίσει από πριν, προνοώντας να ξεφορτωθεί, η τράπεζά του να ξεφορτωθεί όλα τα ιταλικά και ισπανικά ομόλογα που είχαν, όλα αυτά τα ομόλογα δηλαδή που αμέσως μετά από την επίτευξη της συμφωνίας επάνω στο ελληνικό πακέτο, τι πάθανε? Καταγκρεμλίστηκαν. Γιατί συζητάμε τώρα όλες αυτές τις μέρες για την κρίση χρέους στην Ιταλία και την Ισπανία? Βλέπω εδώ πέρα ότι είναι ενδεικτικό ότι μόνο στο ιταλικό χρέος η γερμανική τράπεζα μείωσε την έκθεσή της από 8 δις ευρώ σε λιγότερο από 1 δις στα 996 ευρώ. Και αν μου επιτρέπετε να παρέμβω, είναι γι' αυτό το οποίο τον εγκαλεί το Βερολίνο η Ρώμη. Γιατί από εκεί ξεκίνησαν να ανεβαίνουν τα ιταλικά spread. Όταν έγινε γνωστό στους οικονομικούς κύκλους ότι ξεφορτώνουν οι Γερμανοί ακριβώς τα ιταλικά ομόλογα, άρχισε η ανωδική πορεία των spread των ιταλικών ομολόγων. Χάθηκε η εμπιστοσύνη και άρχισε ότι. Και γι' αυτό άλλωστε ο Ζαν Κλοντ Τρισέ προχωρά σε παρενέσεις ουσιαστικά προς Ευρωπαίους ηγέτες σήμερα. Ακριβώς, είδαμε και στο πρώτο βίντεο της ημέρας 7 παρατέταρτο την ραδιοφωνική του συνέντευξη στον ραδιοσταθμό Europe One στη Γαλλία. Είπε και άλλα πολλά ο Ζαν Κλοντ Τρισέ, μεταξύ των οποίων είπε ότι οι ηγέτες πρέπει να έρθουν πλέον στο ύψος των περιστάσεων. Έχουν λάβει κάποιες σημαντικές αποφάσεις ώστε να μην απειληθεί ο πλανήτης από τα όσα διαδραματίζονται στις χρηματαγορές και ειδικά στην Ευρώπη. Ωστόσο, θα πρέπει να κάνουν περισσότερα, ακόμη περισσότερα, για να περιορίσουν τα δημοσιονομικά τους ελλείμματα. Μάλιστα. Την ίδια ώρα, ο Έβαλντ Νοβότνη, επιφανές μέλος της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, θα τους μάθουμε όλους αυτούς, θεωρεί η κατάσταση στην Ευρωζώνη είναι δύσκολη. Ούτως ή άλλως κινούνται όλοι στο ίδιο μήκος κύματος και γι' αυτό ο κύριος Νοβότνη λέει ότι είναι εξαιρετικά δύσκολη κατάσταση ακόμα, όχι όμως ότι δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί, αλλά επισημαίνει ότι μπορεί να χρειαστούν να ληφθούν και νέα μέτρα, ιδιαίτερα στις χώρες οι οποίες έχουν υψηλό χρέος και αντιμετωπίζουν μεγάλα ελλείμματα. Τώρα, με όλη αυτή την αναταραχή στις χρηματαγορές τις τελευταίες ημέρες, είχαμε και ένα παράδοξο. Τα γερμανικά CDS, τα ασφάλιστρα κινδύνου, να ξεπεράσουν τα βρετανικά. Ακριβώς σήμερα ανακοινώθηκε και η πτώση των γερμανικών εξαγωγών κατά 1,2% τον Ιούλιο και είναι τόση αναταραχή και το χάος στις χρηματαγορές ώστε έφτασαν τα ασφάλιστρα κινδύνου των γερμανικών ομολόγων στις 83 μονάδες και τα ασφάλιστρα κινδύνου των βρετανικών κρατικών ομολόγων, μια ταραγμένη οικονομία, βρίσκονται στις 80 μονάδες. Είναι όμως εκτός Ευρωζώνης, έτσι δεν είναι? Είναι εκτός Ευρωζώνης, αλλά ούτως ή άλλως η βρετανική οικονομία αντιμετωπίζει σοβαρότατα προβλήματα. Η κυβέρνηση Κάμερον έχει πάρει κάποια μέτρα τα οποία δεν έχει καταφέρει να εφαρμόσει μέχρι στιγμή.
στιγμής. Βλέπουμε και τις ταραχές στο Λονδίνο, που υπό άλλες περιπτώσεις οι αγορές θα επικέντρωναν την προσοχή τους στις ταραχές του Λονδίνου για να επικαλεστούν προβλήματα και να χτυπήσουν τα βρετανικά ομόλογα. Και τώρα βλέπουμε ότι εξαιτίας της αναταραχής και ότι κανείς δεν ξέρει πού να χτυπήσει πλέον, πλήττονται ακόμα και αυτά τα γερμανικά ομόλογα, τα οποία, μια Γερμανία η οποία είναι η ναυαρχίδα της Ευρωζώνης.